Αυτή τη στιγμή η χώρα μας βρίσκεται στη πιο δύσκολη φάση που έχει τα τελευταία χρόνια από τη μεταπολίτευση και μετά. Και εγώ θα περίμενα όλα τα κόμματα να στηρίξουν αυτή την κυβέρνηση που πιστεύω εγώ ότι διαπραγματεύεται για τον ελληνικό λαό για να μην γονατίσει, και παρόλα αυτά ο καθένας, το κάθε κόμμα κοιτάει τα ψηφαλάκια του και όχι το συμφέρον του ελληνικού λαού. Θα περίμενα οι δημοσιογράφοι και τα ΜΜΕ ή τα ηλεκτρονικά ή τα έντυπα να στηρίξουν αυτή την κυβέρνηση, παρόλα αυτά την πολεμάνε. Δεν έχω δει, τουλάχιστον μερικών εξαιρέσεων βέβαια, κάποια κανάλια ή κάποιες εφημερίδες να καταγγείλουν τη συμπεριφορά των Ευρωπαίων, υποτίθεται των Ευρωπαίων, η Ευρώπη της αλληλεγγύης και των λαών και της δημοκρατίας, που θέλουν να γονατίσουν τον ελληνικό λαό, τον έχουν και ρίξει ένα οικονομικό πόλεμο και το κάνουν με πολιτικά κριτήρια. Γιατί τους φαίνεται σπηρή στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή μια αριστερή κυβέρνηση που ψήφισε ο ελληνικός λαός και δεν την σέβονται. Θα έπρεπε όλοι λοιπόν να στηρίξουν την κυβέρνηση που εγώ πιστεύω ότι διαπραγματεύεται με μόνο στόχο να μην γονατίσει ο ελληνικός λαός. Και αυτό βέβαια θα το περίμενα και να μου απαντήσει αυτό και από το ΚΚΕ. Θα περίμενα αυτή τη στιγμή, μπορεί να έχει τελείως διαφορετική άποψη, να βγούμε από την Ευρώπη, αλλά αυτή τη στιγμή η χώρα περνάει μια κρίση και θα έπρεπε να καταγγείλει, αν μη τι άλλο, τους Ευρωπαίους για τη συμπεριφορά απέναντι στον ελληνικό λαό. Ναι, κύριε Θεοχάρη. Εγώ θέλω καταρχήν να καταλάβω. Αμέσως ο κύριος Σοφιανός. Ναι. Δεν τελείωσα, κύριε Χατζηνικολάου. Α, έχει κι άλλο. Ναι, θέλω να πω ότι το ακούσαμε και αυτό από τον κύριο του ποταμιού, ότι η πρόταση του Γιούγκερ είναι καλύτερη από τη κυβέρνηση. Το ακούσαμε και αυτό. Δεν είπα ότι είναι καλύτερη. Θέλω να κάνω μια ερώτηση στον κύριο Βούτση. Δεν είπα ότι είναι καλύτερη. Είναι ηφαισιακή. Γιατί με έχει προβληματίσει πάρα πολύ.